Η Ελλάδα για μένα είναι αρμονία. Είναι η υγεία την οποία ξεφυτρώνουν τα όνειρά μου. Είναι αυτό που σε κάνει να θες να μείνεις χωρίς να ξέρεις γιατί. Η ισορροπία της φύσης, της ζωής, της οικογένειάς μου. Είναι γνήσια σε όλες τις μορφές και μας καλεί καθημερινά στο δρόμο της έμπνευσης και της δημιουργίας. Η Ελλάδα για μένα είναι εικόνες. Ο πειραματισμός ανάμεσα σε αρώματα, μυρωδιές και πολιτισμούς. Έχεις ανοιχτά τα μάτια σου και βλέπεις παντού γύρω σου ωραίες εικόνες. Το γαλάζιο του ουρανού και της θάλασσας, το λευκό των κυκλάδων, το πράσινο της ελιάς. Κλείνεις τα μάτια σου και βλέπεις φως, ήλιο και ακούς μουσική και τραγούδια. Η μελωδία στις καλοκαιρινές νύχτες της Ελλάδος είναι οι ομορφότερες του κόσμου. Ενέργεια. Ζωή. Ήλιος. Ελευθερία, μνήμη, παράδοση, έρωτας, οι φίλοι μου. Η δύναμη, η θετική σκέψη, το πάθος για νέα πράγματα και μια νέα αρχή. Δημιουργία, αρχή ή μάχη. Η Ελλάδα για μένα είναι ένας μύθος. Κάθε μέρα ανακαλύπτω κάτι καινούριο. Πνεύμα. Πολιτισμός. Πρωτότυπο. Σύμβολο. Ελλάδα για μένα είναι η θάλασσα, γιατί είναι γύρω-γύρω από τη χώρα μας και γιατί σημαίνει ταξίδι, περιπέτεια και εμπειρία. Είναι το ταξίδι μέσα από τρικυμίες που πάντα θα σε βγάλει στο φως. Για μένα Ελλάδα είναι θάλασσα και ναυτιλία. Δίνει λάμψη στα χρώματα, ζωντανεύει τα έργα τέχνης, κάνει τους ανθρώπους χαρούμενους. Είναι μελίνα, επίδαυρος, είναι ελίτης, κυκλάδες και μόραλης. Είναι ένας απίστευτος πίνακας γεμάτος φως και χρώμα. Για μένα η Ελλάδα είναι οξυγόνο. Η ελληνική νόηση, η ελληνική ψυχή που μένει αναλύωτη μέσα από τους αιώνες. Είναι ιστορία, φιλοσοφία, αισθητική και η αίσθηση του μέτρου. Το πώς ερωτεύεσαι ένα ελληνικό ηλιοβασίλεμα. Είναι αυτό με το οποίο συγκρίνονται όλα. Είναι αυτό στο οποίο απευθύνονται όλα. Είναι ένα σύμβολο που όλοι οι Έλληνες κουβαλάμε μέσα μας. Φιλοξενία. Φιλοσοφία. Χρώμα. Έρωτας. Το χαμόγελο και η αυθεντικότητα που απλόχερα προσφέρουν οι άνθρωποι της. Η αρχή, το τέλος και όλη η ενδιάμεση διαδρομή. Το πώς σε μαγεύει μπλε θάλασσα. Είναι τα χαμογελαστά πρόσωπα των ανθρώπων κάθε ηλικίας και κρυμμένες ομορφιές όπου και αν κοιτάξει κανείς. Αρκεί να έχει τη διάθεση να τις δει.